τι πραγματικά μένει στην τσέπη σου όταν έχεις επιχείρηση. Κανείς δεν μιλάει γι' αυτό και στο συγκεκριμένο βίντεο θα τα πούμε όλα φιλτράριστα. Δεν με νοιάζει τίποτα, δεν με νοιάζει κανείς, δεν με νοιάζει τι θα σκεφτείς. Πραγματικά κάτσε και άκου. Αν θέλεις να ανοίξεις μια επιχείρηση, αυτό το βίντεο σε ένα βαθμό θα σε βοηθήσει. Ούτε λογιστής είμαι, ούτε δικηγόρος, ούτε τίποτα από αυτά που θα σου πω επακριβώς τι και πώς με τον νόμο. Αυτό που θα σου πω είναι το εξής. Ό,τι μπαίνει στην τράπεζά σου δεν είναι ποτέ δικό σου. Αυτό εντάξει, νομίζω είναι de facto έτσι. Αλλά τι και αν σου έλεγα, αν και το 50% δεν είναι καν δικό σου. Και άργησα πάρα πολύ να το καταλάβω. Λοιπόν, αυτό που θα πούμε σήμερα είναι το εξής. Βασικά, νομίζω ακούσατε και τη μύτη λίγο περίεργα, είναι γιατί δεν φορά το tape. Γι' αυτό και το βάζω. Όχι επειδή θέλω να μοιάσω στο χορμόζι ή σε έναν οποιονδήποτε άλλο. Γιατί τα έχω ακούσει και αυτά από κάτω. Εγώ δεν αναπνέω σωστά. Τέλος πάντων, άλλη κουβέντα αυτή. Τι θέλω να πω τώρα. Θέλω να πω ότι υπάρχει μέσα στα οικονομικά μιας επιχείρησης. Γι' αυτό με βλέπετε και έτσι σήμερα συναισθηματικό. Γιατί είναι η μέρα όπου είναι τέλος του μήνα και συνειδητοποιώ συνεχώς ότι ό,τι και αν έχεις βγάλει δεν είναι ποτέ δικό σου και πρέπει πάντα να δίνεις και το κάτι παραπάνω. Και το κράτος είναι εναντίον σου, να ξέρεις. Να το ξέρεις αυτό. Γι' αυτό πρέπει να χτυπάς τις τιμές και να μην είσαι όλη την ώρα εδώ και να είσαι συντηρητικός κτλ. Όχι. Δεν θα βγεις ποτέ και σε κέρδος. Ποτέ δεν θα βγεις. Πάντα πρέπει να κυνηγάς, να βγάλεις χρήματα ως ελεύθερος επαγγελματίας όπως είμαι και εγώ ή ως επιχείρηση. Και οποιαδήποτε επιχείρηση και αν έχεις, πάντα θα πρέπει να χτυπάς τις τιμές, να είσαι πιο ψηλά και να πρέπει συνεχώς να κάνεις πωλήσεις κάθε μέρα για να επιβιώσει μια επιχείρηση. Ωραία. Από εκεί και πέρα, το άλλο που θέλω να πω είναι το εξής. Είναι το ΦΠΑ. Το ΦΠΑ, όσοι δεν το ρυθμίζουν, πραγματικά δεν ξέρω, είναι μεγαλοεταιρείες. Προσωπικά το ρυθμίζω γιατί πρέπει και χρειάζεται να κρατώ ρευστότητα. Για την επιχείρησή μου, για την ομάδα μου, για νέες προσλήψεις, για διαφημίσεις, για αγορές που θέλουμε να κάνουμε, οτιδήποτε. Και πρέπει να έχεις ρευστότητα στην επιχείρησή σου. Γιατί τι μπορείς να κάνεις? Να παίρνεις το ΦΠΑ και μετά να το ρυθμίσεις έτσι ώστε να κρατάς τη ρευστότητά σου. Κράτα το για 6 μήνες, όπως το κάνω και εγώ κάποιες φορές. Για 12 μήνες. Για 3 μήνες. Κάτω σε ρύθμιση. Δεν είναι, δεν είναι λεφτά δικά σου. Σε σένα μπαίνουν όμως και μπορείς να εκμεταλλευτείς όπως θέλεις εσύ. Πάρα πολλοί κιόλας τι κάνουν? Τα ρυθμίζουν για 2 χρόνια, δεν ξέρω αν γίνεται και παραπάνω, και τα βάζουν σε μετοχές ή σε επενδύσεις κτλ. Για άμα έχεις παρατηρήσει π.χ. το S&P 500 έχει ένα 10% κάθε χρόνο αύξηση. Οπότε αν μιλάμε και για μεγάλα ποσά, αυτό καταλαβαίνεις ότι κάποιες επιχείρησεις είναι και σε κέρδος. Κάποιες φορές, έτσι. Το άλλο που έχουμε είναι ο φόρος εισοδήματος. Εδώ είναι το καλό. Δεν θέλω να κάνω και χειρονομίες. Εδώ είναι το καλό. Εμένα μου βγήκε 950 ευρώ για το 25. Ιστορίες για αγρίους τώρα. Άστο. Πάλι δεν φοράω τα γυαλιά και πάλι μου πονάνε τα μάτια. Πάμε παρακάτω. Προσπαθήσω να το κρατήσω ένα δεκάλεπτο αυτό το βιντεάκι. Μακάρι. Τι άλλο θέλω να πω? Μετά είναι ο φόρος εισοδήματος, ναι. Και μετά είναι, τι άλλο είναι? ΕΦΚΑ, εργοδοτικές, ιστορίες, τέκα και όλα αυτά. Άδειες, επίδομα αδείας, δώρα, ιστορίες. Έχεις συμφωνήσει ένα συγκεκριμένο μισθό με τον εργαζόμενό σου, πες 900 ευρώ, αλλά δεν είναι 900 ευρώ που θα δώσεις εσύ. Είναι 1400, 1500, γενικά υπολόγιζε περίπου 3 με 5 εκατοστάρικα έξτρα κάθε σου μήνα να τα δίνεις. Για εργοδοτικές, για οίκα, για τέκα, για δώρα, για επιδόματα, για οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί κάποιος. Και επίσης, σε μένα που είμαι remote, δεν έχει τύχει κάποια στιγμή να πληρώσω έναν εργαζόμενο, ένα άτομο στην ομάδα μου και να μην πληρωθεί λόγω του ότι έπαθε μια ασθένεια ή κάτι. Μέχρι στιγμής δεν μου έχει τύχει. Περίπου κάνα χρόνο το κάνω όλο αυτό με τους μισθούς κτλ.
σε όσους άλλους συνεργαζόμασταν, το κάναμε θα σου δώσω αυτά τα χρήματα, θα μου κόψεις αυτό το τιμολόγιο, καταλαβαίνεις, ήταν freelancers οι όλοι οι υπόλοιποι που είχα πιο πριν. Τι άλλο θέλω να σας πω, ότι όταν ας πούμε θα κάνεις εσύ, θα πεις ότι ok, θα υπολογίσω χρήματα με τον υπάλληλό μου, με τον άτομο που είναι στην ομάδα σου, δεν θα υπολογίζεις μόνο αυτά. Θα πρέπει πάντα να έχεις στην μπάνκα σου παραπάνω χρήματα. Και το άλλο που έχω να σου πω είναι ότι φέτος το 26 δεν έχω βάλει χρήματα στην τσέπη να πω ότι τα έβαλα και ok, αυτά είναι χρήματα του Σπύρου. Είναι δικά μου, είναι για το μισθό μου. Φέτος το συνειδητοποίησα. Και συγκεκριμένα τώρα προς το καλοκαίρι, να σου πω την αλήθεια. Γιατί έχω δώσει παραπάνω από 3 με 5.000 ή 3 με 4.000 σε εργοδοτικές, σε άδειες, σε οίκα, μίκα, σίκα, όλα τα υπόλοιπα τα οποία είναι πάρα πολύ κοστοβόρα και δεν τα είχα υπολογίσει στο προηγούμενο έτος. Γιατί το προηγούμενο έτος μόνο υπολόγιζα το ΦΠΑ μου. Οκ, πόσο να σου δώσω, 500, είναι 6,20 ξέρω εγώ, πόσο βγαίνει. 140, ναι, 120. Τόσο έβγαινε. Οπότε υπολόγιζα αυτό και έφευγε κατευθείαν. Ενώ τώρα μπορεί να πληρώσεις τον εργαζόμενό σου το Μάιο, επειδή δούλεψε το Μάιο ας πούμε, και θα σου βγούνε τέλος Ιουνίου οι εργοδοτικές του Μαΐου. Και μετά άμα τύχει ξέρω εγώ και δεν τις πληρώσεις εκείνο το διάστημα, πηγαίνουν στο ΚΕΑΟ κτλ. Σου μιλάω τώρα μόνο για Ελλάδα, έτσι. Δεν σου μιλάω για εξωτερικό τι γίνεται, γιατί ακόμα δεν έχω εικόνα. Ακόμα. Γιατί με όλα αυτά που βλέπω, πραγματικά θέλω να κινηθώ προς το εξωτερικό. Το δηλώνω και εδώ. Έτσι κι αλλιώς αυτό το βίντεο είναι τελείως αφριτράριστο. Δεν θα διταριστεί καθόλου. Όπως θέλει Σπάρτα. Οπότε αυτό σου λέω ακριβώς τη συνθήκη όπως την έχω ζήσει. Το 2025 το καλοκαίρι, το ξέρει και ο βιντεογράφος μου ο Νίκος Κοκονέζης, κάναμε 21 μέρες διακοπές στην Κρήτη. Και ήμασταν τίποτα ρε. 21 μέρες, μετά πήγα 7 μέρες Καλαμάτα, 10 μέρες Νάξο και ήμουν αγιούχου. Γιατί δεν είχα εργοδοτικές. Φέτος που έχω εργοδοτικές είναι καμία σχέση οι διακοπές μου οι φετινές με τις περσινές. Θα σου είμαι πλήρως ειλικρινής. Όταν θέλεις να κάνεις κάτι με έναν εργαζόμενο, με κάποιον και να κάνεις μια κίνηση στην εταιρεία σου, πρέπει να τα υπολογίζεις όλα και πρέπει να ρωτάς. Εγώ τις εργοδοτικές ήτανε, τι να σου πω, σαν να πηγαίνω να κάνω προγραμματισμό που δεν ξέρω τίποτα ή σαν να πάω να φτιάξω ένα αμάξι από το 0, σμπαράλια. Δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα καν. Δεν ήξερα ότι θα βγαίνουν τόσο πολύ και μπαμ και άδειες και η απόλυση και η παραίτηση το ένα το άλλο και θα βγαίνουν και αυτά μέσα εργοδοτικές και ιστορίες. Και οι άδειες μετά έξτρα και τέτοια. Οπότε αν με ρωτάς θα το έκανα freelancing. Αν με ρωτάς. Όχι την εταιρεία, τους ανθρώπους που βάζεις μέσα να δουλέψουν για κάθε project. Εγώ αυτό θα έκανα. Και ίσως το καθιερώσω μελλοντικά. Θα το σκεφτώ, γιατί είναι μια περίοδος σκέψεων για το πώς θα κινηθούμε για αυτό εδώ το χρυσάφι. Αλήθεια στο λέω. Γιατί είδα πως ήταν το 25 και το 24, είδα πως ήταν και φέτος. Χρήματα που δεν ξέρεις που πάνε. Και για ποιο λόγο. Γιατί, ωραία, έχω πληρώσει πες 1.000 ευρώ οίκα σε έναν εργαζόμενο μου, ωραία, που είμαστε από πέρυσι. Θα πάει στο νοσοκομείο στο δημόσιο, θα εξυπηρετηθεί όπως πρέπει ή όχι. Θα εξυπηρετηθεί έτσι όπως του αρμόζει για το οίκα, για την ασφάλεια που του δίνω εγώ ως εργοδότης προς τον εργαζόμενο, αν θες να το πούμε με όρους. Θα εξυπηρετηθεί έτσι όπως πρέπει? Όχι. Θα πάει να κάνει μια ασφάλεια ιδιωτική σε οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία. Άρα, πού καταλήγουμε? Για ποιο λόγο πληρώνεις εργοδοτικές? Πραγματικά, άμα κάποιος φορέας ή άμα κάποιος που γνωρίζει, ξέρει δύο πράγματα,
θα ήθελα να μου γράψει από κάτω και να μου στείλει και ένα email. Το έχω στο YouTube και στο Instagram παντού. Αυτό με έχει προβληματίσει πάρα πολύ και οφείλω να σας το πω, να τα ξέρετε όλα, γιατί δεν είναι μόνο να σας πω τα καλά, τα θετικά, τα achievements, όλα αυτά. Θεωρώ και είναι χρέος μου να σας πω και το τι ακριβώς συμβαίνει και τι προβλήματα αντιμετωπίζεις, γιατί δοκιμάζεις. Είμαι 25 χρονών. Είμαι πάρα πολύ νέος. Και είδα κάτι άλλο που πραγματικά με χαροποίησε και είναι πρώτη φορά θα δεις χαμόγελο σε μένα σε αυτό το βίντεο. Είδα ότι το 76% των Ελλήνων, το 25% νομίζω, ένας που βγήκε και μίλησε 3 ώρες σε ένα πάνελ, ένας στο Στάμφορντ, τι ήταν, εκπρόσωπος, δεν κατάλαβα, καθηγητής, είπε ότι το 76% των Ελλήνων έχουν κάτω από 10.000 ευρώ εισόδημα το έτος, ετήσιο, το 25, κάτι τέτοιο. Και νιώθω ευγνώμων που τον Οκτώβριο του 25 έλαβα μία πληρωμή άνω των 4.000 ευρώ. Μπαμ. Μαζί με το ΦΠΑ μέσα, άμα θες να το πεις και αυτό. Ήταν περίπου 8,5 εκατοστάρικα ο ΦΠΑς. Οπότε ναι, είμαι παραπάνω από τα 10.000 ευρώ εισόδημα ετήσιο. Δεν ξέρω γιατί είναι το 34% των Ελλήνων μόνο σε πάνω από 10.000 ευρώ ετήσιο εισόδημα. Αλήθεια. Δεν ξέρω τι δηλώνουν, δεν ξέρω πού δηλώνουν, δεν ξέρω τι κάνουν. Πραγματικά. Και ένας στους 1.500 έχει πάνω από 50.000 ευρώ ετήσιο εισόδημα. Δεν θα σου πω αν είναι παραπάνω. Θέλω να κάνεις subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, οικονομικά κτλ. Αν και λίγο κατάλαβες αν σου είπα από μία πληρωμή τι και πώς. Εντάξει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε ένα subscribe. Βλέπεις, ανεβάζω συστηματικά. Ελπίζω να σου αρέσουν και τα thumbnail. Τα 2 πρώτα τα έχω φτιάξει εγώ. Τα υπόλοιπα δεν ξέρω ποιος θα τα φτιάξει. Λογικά ο Αλέξανδρος που είναι και ο editor της ομάδας. Εντάξει. Καλή συνέχεια σε όλους και σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο. Γεια χαρά.